Αγαπητοί μου εν Χριστώ ακροατές, χαίρετε εν Κυρίω. Σήμερα θα ήθελα να απασχολήσω την αγάπη σας με μια σοβαρά απειλή, η οποία πάντοτε καιροφυλακτεί να δημιουργεί θύματα. Είναι η απειλή λεγόμενη του αλκοόλ. Δεν ξέρω αν σας έχει απασχολήσει ποτέ αυτός ο μεγάλος κίνδυνος της ανθρωπότητος. Μόνον οι αριθμοί που διαθέτουν μια γλώσσα συντριπτική και μια ρητορία και πιστικότητα αναφυσβήτητη μπορεί να διαγράψουν και να παρουσιάσουν την απειλή που παραμονεύει και ελοχεύει στην τόσο αθώα και ευχάριστη αυτή χρήση του αλκοόλ. Οι αριθμοί αυτοί στην Αμερική, παραδείγματι, παρουσιάζουν ότι οι άνθρωποι που πίνουν, και δεν μπορώ να πω στην υγειά τους, η ευχή δεν φτάνει, διότι δεν πίνουν στην υγειά τους, πολλοί πίνουν στην καταστροφή τους, φτάνουν στα 70 εκατομμύρια. Άλλες εκτιμήσεις ανεβάζουν τον αριθμό σε 100 εκατομμύρια. Δηλαδή περίπου στο μισό πληθυσμό της χώρας αυτής υπάρχει το αλκοόλ. Βέβαια η πλειονότητα από αυτούς είναι ευκαιριακοί πότες ή πίνουν μέτρια. 5 όμως εκατομμύρια είναι στο στάδιο του πότη που δημιουργεί πλέον πρόβλημα. Και να φανταστείτε ότι ο αριθμός αυτός κάθε χρόνο αυξάνει. Έτσι ο αλκοολισμός μόνο στην Αμερική σήμερα, αλλά και σε όλο τον κόσμο, καταντάει να είναι ένα από τα κύρια υγειονομικά προβλήματα. Το τραγικό είναι ότι στην κατάσταση αυτή ο άνθρωπος φτάνει εν επιγνώση ή, άντε για να μην είμαστε υπερβολικοί, εν γνώση. Το εγώ το πίνω για καλό και αυτό με πάει στον τοίχο είναι μόνο δικαιολογία του μεθυσμένου. Κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι όταν πίνει δεν ξέρει τι κάνει. Ξέρει τι κάνει. Ότι κάνει κακό. Πέρα όμως από το πρόβλημα το υγειονομικό, το αλκοόλ είναι και ένα οξύ κοινωνικό πρόβλημα, αν θα θέλαμε να το συζητήσουμε στην τελευταία ανάλυση. Η διάλυση της οικογενείας. Η οικογενειακή αθλειότητα. Τα παραμελημένα ή εγκαταλελειμμένα παιδιά, η ανεργία και η φτώχεια. Αυτά είναι μερικοί από τους γλυκούς εντός παρενθέσεως καρπούς του πιωτού. Μόνο να αναλογιστούμε ότι 800.000 άνθρωποι το χρόνο φωνεύονται ή τραυματίζονται από οδηγούς που ήσαν πιωμένοι. Φτάνει μόνο αυτό. Κάθε είδος σχεδόν αχρίου εγκλήματος γίνεται κάτω από την επίδραση του αλκοόλ. Τι κάνει η αλήθεια το τόσο έγευστο και ευλογημένο κρασάκι? Με τα πιο πάνω δεν χρειάζεται απόδειξη άλλη για να πιστούμε ότι ο αλκοολισμός είναι και εγκληματολογικό πρόβλημα και μάλιστα το υπαριθμένα. Το κρασί είναι η κινητήρια δύναμη πολλών από τα φωνικά όπλα. Αυτό βρίσκεται πίσω ως επιτοπλίστων από πολλά εγκλήματα. Αλλά ακούγονται διαμαρτυρίες. Και αυτό απαγορεύεται. Ο Χριστός το ευλόγησε. Ξεχνάτε που είστε και ιεροκήρυκας ότι ο ίνος είναι το ουσιαστικό στοιχείο του ερωτέρου μυστηρίου, του μυστηρίου της Ιας Ευχαριστίας. Είναι αλήθεια ότι τίποτα δεν ξεχνώ από αυτά. Άλλωστε το υπέρ του ίνου κήρυγμα το ξέρω πολύ καλά, ίσως περισσότερο από τους πότες. Αυτοί ευκαίρος, ακαίρος αραδιάζουν το και ίνο σε φρένη καρδία ανθρώπου. Και άλλα τινά. Μπορεί να μην έχουν διαβάσει ποτέ την Αγία Γραφή, τα σχετικά όμως χωρία που έχουν σχέση με το κρασί τα ξέρουνε. Αλλά ένα δεν έχουν προσέξει, ότι το κρασί κανονικά λέγεται ίνος και έχει μετανομαστεί σε κρασί. Γιατί άραγε?
αυτό δεν το εξήτασαν ποτέ. Ώστε ο ίνος γίνεται κρασί. Πότε γίνεται κρασί και γιατί γίνεται κρασί? Όταν το κρανίον σύ. Όταν σύει το κρανίον, ο ίνος γίνεται κρασί. Τέλος πάντων, ας δούμε όμως λίγο πιο σοβαρά το θέμα. Τι είναι αυτό που λέμε αλκοόλ? Αλκοόλ είναι απλοελληνιστή, όπως τα λέγαμε, το ινόπνευμα. Το ινόπνευμα όμως, μην το ξεχνούμε, έχει και τα καλά του στοιχεία. Χρησιμοποιείται στη βιομηχανία, χρησιμοποιείται στη φαρμακευτική. Πάνω από 800 φάρμακα την Παρασκευή τους την οφείλουν σε αυτό. Είναι το ουσιαστικό συστατικό τους. Είναι και αξιόλογο καύσιμο. Χρησιμοποιείται επίσης σαν διαλυτικό μέσο. Διάφορες μοσφές τους χρησιμοποιούμε για τα ψυγεία των αυτοκινήτων μας σαν αντιψυχτικά διαλύματα. Στα αντισηπτικά, οι μικροβιοκτόνες ιδιότητές του προσφέρουν πολλά. Οι γιατροί και οι φαρμακοποιοί το ξέρουν και το χρησιμοποιούν. Και αυτές είναι μόνο λίγες από τις πολλές και διάφορες χρήσεις του αλκοόλ στις ποικίλες μορφές του, τις τόσο ευεργετικές. Το αλκοόλ στα ενοπνευματώδη ή αλκοολούχα ποτά, επιστημονικά ονομαζόμενα εφηλική αλκοόλη, παράγεται από μια ζύμωση που υφίσταται ένας μύκητας ιδίως επί ζαχαρούχων υγρών ή και υδατονθάκων. Ινόπνευμα λέγεται το αλκοόλ που προέρχεται από τη ζύμωση του γλεύκους. Οπότε παράγεται, όπως ξέρουμε, ο ίνος. Το αλκοόλ δεν παράγεται μόνο από σταφύλια, αλλά και από ζύμωση δημητριακών προϊόντων, όπως είναι το καλαμπόκι, το κρυθάρι, το σιτάρι, το ρύζι και άλλα. Η ζάχαρη που είναι στα φρούτα είναι μια άλλη πηγή εφηλικής αλκοόλης. Γι' αυτό έχουμε τον μιλίτη ίνο, τον σταφυλίτη ίνο και ούτω καθεξής. Αλκοόλ ακόμη μπορεί να παρασκευαστεί και από το ξύλο, οπότε έχουμε το ξυλόπνευμα. Επιστημονικά ονομάζεται μεθυλική αλκοόλ. Αυτό είναι δηλητηριώδες. Όταν με χάρμπο δίσουμε ένα δωμάτιο, θα το παρατηρήσατε, έχει μια μυρουδιά, μια οξύτητα και μια σπιρτάδα. Αυτές οι αναθυμιάσεις είναι επιβλαβείς. Αν μείνεις για λίγο σε αυτό το δωμάτιο, σε πόνεσε το κεφάλι σου. Υπάρχουν και πολλά άλλα είδη αλκοόλ. Ας μην επεκταθούμε. Δεν κάνουμε επιστημονική πραγματεία, αναφέρουμε μόνο ακόμη ό,τι ξέρουμε γύρω από αυτά που μας κάνει εντύπωση. Αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι ακόμη το θέμα του εθέρος. Παράγεται από το αλκοόλ και τη γλυκερίνη. Όλα αυτά τα είδη και τόσα άλλα είναι πολύ αξιόλογα για την ιατρική επιστήμη. Αλλά και από την εμπορική άποψη δεν είναι ευκαταφρόνητα. Εκτός από τα διάφορα κρασιά που έχουν 10 με 20% ινόπνευμα, ποτά ινοπνευματώδη και ασφαλώς που τα ξέρουμε όλοι μας, είναι και άλλα διάφορα εκτός από τις διάφορες μπύρες που διαφημίζουν καθημερινώς. Αυτές έχουν μικρότερη αναλογία ινοπνεύματος. Μπύρες παράγονται από τη ζύμωση της κρυθής ως επιτοπλίστων. Γι' αυτό τις λένε και περιπαικτικά και κρυθαροζούμι. Είναι το ιούσι, το μπράντι, το τζιν, το ρούμι και ποικίλα λικέρ που μέσα σε ωραία μπουκαλάκια κοσμούν σχεδόν όλα τα σύγχρονα σαλόνια όπου δεν υπάρχουν ειδικά μπαράκια. Είναι ποτά από απόσταξη αυτά. Αυτά έχουν πολύ μεγαλύτερη αναλογία ινοπνεύματος, συνήθως 40 με 45%. Αποστάγματα είναι επίσης το ρακί και το ούζο. Τα δύο αυτά τα τελευταία τα αποστάζουμε όχι από το γλεύκος, δηλαδή το χυμό, παραδείγματος των αφυλιών, αλλά από τους φλοιούς, δηλαδή από τα τσίπουρα. Γι' αυτό και το καλύτερο είναι να τα λέμε τσίπουρο, για να υπογραμμίζεται η περισσότερη βλαπτικότητά τους. Όσο περισσότερο αλκοόλ περιέχει το ποτό που πίνουμε, τόσο η κακή επίδραση στον οργανισμό μας είναι μεγαλύτερη. Τόσο πιο δυνατότερη φωτιά βάζουμε μέσα μας. Θέλω να γνωρίζουμε ότι μέσα σε 2 λεπτά μόνο, από τότε που πίνουμε κάποιο ποτό, το αλκοόλ εγκαταλείπει το στομάχι και μπαίνει στο αίμα μας. Το αίμα αχόρταγα το ρουφά, όπως είναι, χωρίς να πάθει καμιά αλλίωση. Στο σημείο αυτό ενθυμούμε
τον μακαρίτη τον αρχιεπίσκοπο Σπυρίδωνα Βλάχο σε ένα συλλαλητήριο που έγινε κάποτε για την μαρτυρική Κύπρο, όταν ακόμη βρισκόταν σε αγγλική κατοχή. Σε μια θαυμάσια ομιλία του, με τη χαρακτηριστική φωνή του, απευθυνόμενος στους Άγγλους ηρωνικά τους έλεγε: «Ευγενείς Βρετανοί, στις φλέβες μας δεν τρέχει μπύρα, αλλά αίμα ελληνικών». Πόσο δίκιο είχε. Και μακάρι αυτό το αίμα το ελληνικό να παραμένει ανώθευτο, θα μπορούσα να πω και αμαγάριστο από κάθε εινόπνευμα, και έτσι να τρέχει πάντα ελληνικό. Ο ρυθμός, αγαπητοί μου, της απορροφήσεως, καθώς το αλκοόλ κατεβαίνει από το στομάχι στα έντερα, επιταχύνεται. Έτσι εξηγείται γιατί όταν το πίνουμε χωρίς φαγητό, δηλαδή νηστική, ξεροσύρι όπως λένε ορισμένοι, μαζαλίζει. Είναι γιατί η επίδραση του αλκοόλ όταν κανείς πίνει με αδιανό στομάχι είναι άμεση. Ενώ είναι διαφορετικά όταν πίνει κατά τη διάρκεια του φαγητού ή με γεμάτο, όπως θα λέγαμε, το στομάχι. Το αίμα μεταφέρει το αλκοόλ στον εγκέφαλο και το σηκώτη, στους μυς και τους άλλους ιστούς του στόματος. Έτσι απορροφάται. Η ιστή του σώματος, ένα μέρος από τις τροφές που τρώμε, το καίνε φυσιολογικά, δηλαδή το καταναλώνουν με την επίδραση του οξυγόνου που αναπνέουμε. Αυτή η διαδικασία λέγεται καύση στον οργανισμό. Είναι κάτι σαν το ξύλο που καίγεται στον αέρα. Από το ξύλο όταν καίγεται απελευθερώνεται θερμότητα. Το ίδιο γίνεται και με τις τροφές που τρώμε. Αυτή η θερμότητα κρατάει ζωντανό το σώμα μας. Η καύση των τροφών, φερρυπίν, γίνεται με τόση ταχύτητα όση έχει ανάγκη ενέργεια του σώματος. Όταν ένας τρέχει, παραδείγματος χάρη, επιταχύνεται η καύση. Όταν κοιμάται, επιβραδύνεται. Τι γίνεται όμως με την καύση του αλκοόλ? Το ανθρώπινο σώμα καίει περίπου 98% του αλκοόλ χωρίς κανένα έλεγχο. Αποτελέσματα, ποια είναι? Θερμότης. Κάτι που δεν το έχει ανάγκη στο βαθμό που το παρέχει η καύση του αλκοόλ το ανθρώπινο σώμα. Και όσο πίνεις, αυτή η διαδικασία της καύσεως αναπόδραστα συνεχίζεται. Η ενέργεια που θέλοντας και μη με την τροφή της καύσεως όσο πίνεις αυξάνει, δεν συντελεί ευεργετικά στη ζωή. Με άλλα λόγια, πίνεις φωτιά. Το πρόβλημα τώρα είναι πώς θα γλιτώσεις από αυτή τη φωτιά. Πώς θα σβήσει χωρίς να σε κάψει. Το αίμα λοιπόν ανάβει. Παίρνει φωτιά, όπως τα λέγαμε, όταν πίνεις αλκοόλ. Τη θερμότητα από τους ιστούς τη μεταφέρει στο δέρμα. Το δέρμα κοκκινίζει. Θα το έχετε καταλάβει, όταν πιούμε λιγάκι κοκκινίζουμε. Από την υπερβολική φωτιά έχουμε την υπερεμία. Συνηθισμένα φαινόμενα για αυτούς που πίνουν. Είναι πολύ εμφανής η κοκκινίλα και η θερμότητα που ακτινοβολούν οι αλκοολικοί. Τα νεύρα του δέρματος δίνουν θερμότητα και στο μυαλό. Αλλά αυτή η θερμότητα είναι επιφανειακή. Είναι όλη στην επιφάνεια, μόνο στο δέρμα. Τα τριχοειδή αγγεία του δέρματος διευρύνονται και αποβάλλουν την περισσευούμενη θερμότητα. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι πλανώνται από το ψεύτικο αίσθημα της θερμάσεως του σώματος, που δεν προέρχεται παρά μονάχα από το δέρμα. Έτσι δικαιολογείται και εκείνο που λέει καμιά φορά: «Α, σπιούμε κανένα κονιάκ για να ζεσταθούμε». Δεν είναι αντικειμενικά ορθό. Τις περισσότερες φορές, αντί για να ζεσταθούμε, καιγόμαστε. Και μάλιστα από μια πυρκαγιά που στη συνέχεια θα ακούσουμε τα φοβερά αποτελέσματά της. Πάντως, για να ξέρουμε, ένας μέσος ηλικιωμένος άνθρωπος μπορεί να καταναλώσει μόνο μια κουταλιά του γλυκού αλκοόλ στους ιστούς του σε μια ώρα. Σε 24 ώρες με αυτό το ρυθμό μπορεί να καταναλώσει το αλκοόλ 2 ποτηριών, 400 γραμμάρια περίπου, ουίσκι φερρυπίν. Αλλά είπαμε πιο πάνω, θα με ρωτήσει κάποιος, πως 98% του ενοπνεύματος απορροφάται από τον οργανισμό. Το 2% που δεν καίγεται από τους ιστούς, τι γίνεται, πού πάει? Ένα μέρος από αυτό φεύγει από τα πνευμόνια με την εκπνοή του ανθρώπου σε μορφή υδρατμών. Τότε έχουμε την περίφημη μυρωδιά της κρασίλας, βρώμαγε λέει κρασίλας, που βγαίνει από τα χνότα του μπεκρί. Τόσο αποκρουστική. Ένα άλλο μέρος που φτάνει στο δέρμα βγαίνει με τον υδρότα.
και το υπόλοιπο πηγαίνει στα νεφρά και αποβάλλεται με τα ούρα. Κάθε όμως λογικός άνθρωπος, θα πρέπει να γνωρίζουμε, διστάζει να ρίξει βενζίνη σε μια φωτιά που είναι ήδη αναμένη και που οι φλόγες της ξεπετιούνται απειλητικά. Και όμως ο αλκοολικός αυτό κάνει. Φυσικό επακόλουθο του αλκοολικού είναι η ανορεξιά. Η επιθυμία του φαγητού για τον αλκοολικό είναι πολύ περιορισμένη. Περνάει, θα λέγαμε, μια περίοδο λιμοκτονίας. Αυτά κάνει η υπερβολική χρήση του πιωτού. Ο δρόμος για την κύρωση του ύπατος πια ανοιχτός. Κύρωση είναι η σκλήρυνση, η παραμόρφωση των ιστών του, η διόγκωσή του και το συρρήκνωμα, το ζάρωμα όπως λέμε. Η μόνη σχεδόν αιτία για την κύρωση του ύπατος, του σηκωτιού, είναι το πιωτό. Για να δώσουμε μια εικόνα, η πάθηση αυτή είναι 8 φορές συνηθέστερη στους αλκοολικούς από ό,τι στους άλλους ανθρώπους. Και το στομάχι όμως δεν μένει έξω από τη βλαβερή επίδεση του αλκοόλ. Ξέρουμε ότι όλοι και σε μια φυσιολογική πέψη το στομάχι βγάζει ένα υγρό που περιέχει οξύ και επιδράσει τροφές για το χώνεμα. Το αλκοόλ τι κάνει? Προκαλεί μια παθολογική αυθονία αυτού του υγρού που περιέχει αυξημένο οξύ. Αποτέλεσμα, να επηρεάζει το στομάχι, όταν μάλιστα πράγμα συνηθισμένο για τους αλκοολικούς όπως είπαμε και παραπάνω είναι άδειο, αφού όπως είπαμε ο αλκοολικός πίνει χωρίς να τρώει, χωρίς να έχει το στομάχι τροφές. Γι' αυτό και τα έλκη στους αλκοολικούς είναι πιο συχνά, είναι κάτι το συνηθισμένο. Το σηκώτι και το στομάχι δεν είναι τα μόνα που προσβάλλει το ενόπνευμα. Η πελάγρα με κοιλίδες κόκκινες στο δέρμα, παραλύσεις στα χέρια και στα πόδια, το τρεμούλιασμα, διαγερσή συναισθηματική και σε βαριές περιπτώσεις σοβαρή ψυχοπάθεια. Δεν προχωρούμε άλλο. Υπάρχουν και άλλα. Μόνο αυτά δεν αποκλείουμε ένα ποτήρι κρασί στο φαγητό μας. Αλλά προσοχή όμως. Το ένα συν ένα για το κρασί κάποτε έχει σαν αποτέλεσμα το 11, όχι το 2. Το επαναλαμβάνω αυτό πράγμα. Δεν αποκλείουμε ένα ποτήρι κρασί στο φαγητό μας. Αλλά προσοχή, διότι το ένα συν ένα για το κρασί κάποτε έχει σαν αποτέλεσμα 11 να φτάνει και όχι 2. Εν πάση περιπτώσει, λέγουν ορισμένοι, ήπια λίγο κρασάκι για να μου καθαρίσει το μυαλό. Ξέρεις, με βοηθάει να σκέπτουμε πιο γρήγορα, πιο καθαρά. Να μια πλανεμένη εντύπωση πέρα για πέρα. Τα διαγερτικά, αγαπητοί μου, είναι παραδεχούμενα, αυξάνουν τις σωματικές λειτουργίες, αλήθεια. Το αλκοόλ όμως τις παραλύει. Είναι αποχαυνοτικό, ναρκώνει τα νεύρα. Όταν πιείς, μάλλον θέλεις να πέσεις, να τον πάρεις λιγάκι, να κοιμηθείς δηλαδή. Τι να κάνεις, όταν τα πόδια σου δεν σε κρατάνε και από μυαλό, όπως λέμε έγινε σκουδούνι. Ότι τότε δεν νοιάζεσαι, δεν σου καίγεται καρφί, πράγματι, και δεν στενοχωριέσαι για τίποτα, μάλιστα, συμφωνώ. Με μερικά ποτηράκια πάνε κάτω τα φαρμάκια, αυτό δεν εννοείς? Δηλαδή τα ποτηράκια που καταπίνουμε πάνε κάτω και τα φαρμάκια. Όταν ξεζαλιστούμε όμως από το κρασί, βλέπουμε ότι μένουν τα ίδια τα φαρμάκια ή μάλλον και μεγαλώνουν. Το κρασί που πίνουμε μας καταπίνει. Τι μας καταπίνει? Τη δραστηριότητα για δουλειά, για προκοπή, για ευτυχία. Αυτό το τελευταίο δεν καταπίνεται, αγαπητοί μου, από έναν έξυπνο άνθρωπο βέβαια. Το αλκοόλ, αγαπητοί μου, επιδρά στη συμπεριφορά ακόμη. Δεν πας, σε πάει, δεν μιλάς εσύ, αλλά το κρασί. Έλεγχος λογικού δεν υπάρχει. Κόβει το χαλικό νότο των συγκινήσεων. Έτσι τα συναισθήματα είναι ανεξέλεγκτα και αχαλήνοτα. Έχουμε συγκινήσεις και κλάματα δικαιολόγητα, γέλια ξεκαρδιστικά, θυμούς πολλάκις αδικαιολογήτους, κραυγές, απειλές, ξεφωνητά άγρια. Η γλώσσα μπερδεύεται.
Ο μεθυσμένος τραυλίζει απέσια και προκαλεί τα γέλια ή τη λύπη τη βαθιά σε αυτούς που τον αντικρίζουν. Η όρασή του έχει μια ασάφεια. Τα βλέπει διπλά, διπλοπία αμέσως. Παραπατάει, τρικλίζει, σωριάζεται κατά γης. Δεν έχει ικανότητα να εκτιμήσει την απόσταση. Εκτός από την ασάφεια στην όρασή του, έχει και την αχρωματοψία που λέγεται. Πέρα από όλα αυτά έχει και τη βαρυχορία, με αποτέλεσμα να φωνάζει δυνατά. Η απώλεια της οροπίας του προκαλεί ζαλάδα και φοβερό ήλιγο. Γι' αυτό, σε αυτό το μέρος θα μπορούσα να βάλουμε μια επιγραφή και αρχίζουν τα παραπατήματα και τότε πια βλαστήματα. Τι θα θέλετε αγαπητοί, το πιωτό είναι κατάρα. Να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Όμως τα πιο πάνω, να προσθέσουμε ακόμη και κάτι. Έχει επιβλαβεί αποτελέσματα στο ρυθμό της αναπνοής. Η καρδιά λειτουργεί η καημένη, αλλά με καταφανή επιβράδυνση. Έχουμε πτώσει στην πίεση στο αίμα και η θερμοκρασία του σώματος ελαττώνεται. Είναι λοιπόν μια δικαιολογία και μια εθάρρυνση για αυτό που τόσο άδικα και εγκληματικά κάνει στον εαυτό του και στην οικογένειά του ο μέθυσος αγαπητή. Έτσι προσπαθεί να το δικαιολογήσει με το τραγούδι «Εγώ το πίνω και μεθώ και γίνουμε στουπί και δεν με νοιάζει, θα σορκίζουμε ο κόσμος τι θα πει». Αυτά είναι αστεία. Όσο για τα οικονομικά του, πάνε κατά καπνού, να μην πούμε πάνε κατά σατανά, να μην πούμε πάνε κατά κρασού. Ο ίδιος το ομολογεί. Κατεβάζω τις μισές και ανεβαίνει ο δερεσές. Δεν είναι δικά μας αυτά. Όλα πολλές φορές γίνονται κρασί αγαπητοί μου, που παντού χρωστάει. Και πρώτα απ' όλα χρωστάει τις Μιχαλούς, όπως λέγαμε, το νιονιό. Φταίει. Το επάνω πάτωμα που είναι ξενίκια στο φταίει. Ένας σόφρον και λογικός άνθρωπος ποτέ δεν φτάνει στο μεθυσού το χάλι και στο μπεκρί το κατάντημα, ποτέ δεν φτάνει. Ας ακούσουμε μερικές στατιστικές και ορισμένα αποτελέσματα. Είπαμε πιο πάνω ότι μόνο μέσα σε 2 λεπτά από τότε που θα το πιούμε το αλκοόλ εγκαταλείπει το στομάχι και μπαίνει στο αίμα. Βέβαια δεν προσβάλλει όλους τους ανθρώπους το ίδιο. Ένας άνθρωπος του μέσου όρου με το μισό και μόνο το 1% ενόπνευμα στο αίμα του βρίσκεται σε κρίσιμο κίνδυνο. Ας παραθέσουμε όμως ένα χαρακτηριστικό πίνακα, πολύ ενδεικτικό, που παρουσιάζει ολοφάνερα και πολύ απτά επιστημονικά δεδομένα που δείχνουν τα αποτελέσματα με τα διάφορα ποσοστά αλκοόλ μέσα στο αίμα. 1% αποτελέσματα αισθητή αποφορά στα χνότα, κρασίλα δηλαδή. 2% στο αίμα αδέξιες κινήσεις. 3% κλονιζόμενο βάδισμα. 4% αμηχανία. 5% κίνδυνο ζωής. Διάφορα είναι τα τεστ που συνήθως χρησιμοποιούνται για να προσδιορίσουν την ποσότητα του αλκοόλ στο ανθρώπινο σώμα. Μια μέθοδος απλή, γρήγορη και ανώδυνη είναι αυτή που μετράει το αλκοόλ της αναπνοής. Ο μεθυσμένος, πού να το κάνουμε, βρωμάει, ζέχνει. Η μυρουδιά και η αποφορά της αναπνοής μετράει το τι κατέβασε ο άνθρωπος αυτός. Μια άλλη είναι αυτή που μετράει το αλκοόλ μέσα στα ούρα και η τρίτη μέσα στο ίδιο το αίμα. Τα περισσότερα κράτη έχουν αποδεχτεί την περιεκτικότητα 0,15 αλκοόλ στο αίμα σαν νόμιμο όριο μέθης. Αλλά συγγνώμη, στην ανομία δεν υπάρχει όριο νομιμότητος και η μέθη, το μεθύδιση είναι ανομία. Μη μεθύσεστε ίνο, καθώ αυτό εστί ασοπία. Έξω η μέθηση, λέγει η γραφή. Αυτή λοιπόν δεν χρειάζεται τεστ για να μετρηθεί. Από όλα αυτά άνετα μπορούμε να πούμε ότι ο αλκοολισμός είναι μια αρρώστια. Βέβαια έχει πολλά σημεία που τον κάνουν να διαφέρει από τις άλλες αρρώστιες που ξέρουμε, αλλά δεν πάβει να είναι αρρώστια. Καταρχή αλκοολισμό δεν παρουσιάζουν όλοι όσοι πίνουν. Καθένας που πίνει δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε πως είναι και αλκοολικός.
Όπως επίσης δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν θα γίνει αλκοολικός και δεν θα καταντήσει αλκοολικός. Σαν αρρώστια ο αλκοολισμός έχει πολλά αίτια. Δεν φταίει μόνο το κρασί, είναι και άλλα που ρίχνουν τον άνθρωπο στο πιωτή, όπως λέμε. Είναι απιστία πρώτα πρώτα, μακριά από τον Θεό ο άνθρωπος είναι κενός και αναγκάζεται να ανατρέξει σε τεχνικά μέσα για να μπορέσει να ικανοποιηθεί. Εν πάση περιπτώσει, τους ανθρώπους του αλκοόλ τους προσβάλλει το κάθε ένα και με τρόπο διαφορετικό. Έτσι και για κάθε περίπτωση έχουμε και διαφορετική θεραπεία. Αυτή όμως η θεραπεία δεν είναι δυνατόν να προδιαγραφεί. Πολύ περισσότερο να τυποποιηθεί. Λερναία ύδρα το αλκοολίκι. Ο κάθε άρρωστος μια ξεχωριστή περίπτωση. Το πρόβλημα του αλκοολισμού, αγαπητοί, είναι διπλό. Ή μάλλον το ένα μέσα στο άλλο, θα μπορούσα να πούμε. Το ένα αφορά το αλκοόλ, το άλλο αφορά το άτομο. Με το ένα προσπαθούμε να βρούμε και να διαπιστώσουμε τα αποτελέσματα του αλκοόλ στο άτομο. Με το άλλο όμως ψάχνουμε να βρούμε τις συνθήκες που οδήγησαν το άτομο στην υπερβολική χρήση του αλκοόλ. Αν θεραπεύσουμε τον αλκοολικό από τα αποτελέσματα που του προξένησε η χρήση του αλκοόλ και θεραπευόμενον τον αφήσουμε να ζήσει στις ίδιες συνθήκες ζωής, πάλι στο κρασί θα το ρίξει. Δηλαδή δεν κάνουμε τίποτα. Υπάρχουν μερικοί που πίνουν λίγο κρασί ή ένα ποτό έτσι από συνήθεια. Αυτοί βέβαια δεν είναι αλκοολικοί. Οι αλκοολικοί δεν πίνουν από συνήθεια. Είναι επιρρεπείς, είναι έκδοτοι, είναι κάτι σαν τους τοξικομανείς. Πρέπει λοιπόν να διακρίνουμε, αν θέλουμε να κατανοήσουμε το πρόβλημα των αλκοολικών, μεταξύ μανίας και έξεως. Είναι πάρα πολύ εύκολο να αποκτήσει κανείς τη συνήθεια να πίνει 1-2 καφέδες την ημέρα. Αυτή είναι μια έξι. Είναι μια συνήθεια. Κανείς δεν το κατηγορεί. Όπως δεν κατηγορεί και λίγο μετρημένο κρασάκι την ώρα του φαγητού. Αν αποκτήσετε μια τέτοια αθώα, θα έλεγα, και ανώδυνη συνήθεια, αν δεν έχετε αποκτήσει ακόμη και σε μια στιγμή απότομα την κόψετε, μπορεί να δυσφορήσετε για λίγο. Ο οργανισμός σας, παραδείγματος χάρη, να αναζητήσει το καφεδάκι, να ζητήσει ένα ποτηράκι κρασί. Ίσως να σας χαρακτηρίσει μια ζωηρή επιθυμία, το πολύ μια νευρικότητα. Όμως ο οργανισμός σας δεν επαναστατεί. Στην περίπτωση όμως της μανίας, το σώμα σας εξαρτάται. Είναι υποδουλωμένο και σκλάβο. Στο αλκοόλ, παραδείγματι, για το οποίο μιλάμε. Γι' αυτό το λόγο, όταν αποκοπεί ο ανεφοδιασμός, οι δόσεις δηλαδή, στο σώμα του κρασού, του αλκοόλ, όπως έλεγε κάποιος, πάω να πάρω τα και κανονισμένα σκονάκια μου, τότε το σώμα επαναστατεί βία και παρουσιάζει συμπτώματα υστερικά. Τότε έχουμε κλονισμούς, σπασμούς των μυών, πόνος βαρύς, εμετούς, ναυτίες, κεφαλαλγίες, πονοκεφάλους, αβάσταχτους, βλασφημίες, εγκλήματα. Τι να πω και τι να αφήσω. Τι έχουμε τότε όταν ο άνθρωπος είναι στην περίπτωση της μανίας και όχι της απλής έξεως για ένα ποτήρι, για ένα καφέ. Αγαπητοί μου, όπως αντιλαμβάνεστε κι εσείς, είναι πολύπλευρο και πολύ σοβαρό το πρόβλημα αυτό του αλκοόλ. Γι' αυτό να μου επιτρέψετε να επανέλθουμε σε μια άλλη μας ομιλία. Και πάλι χαίρετε, Κυρίο. Βρισκόμεθα, αν θυμίστε, σε ένα σημείο όσοι μεθά στην προηγουμένη ομιλία μας μαζί, όπου ακούσαμε τα σοβαρά αποτελέσματα αυτών οι οποίοι θα ήθελαν να σταματήσουν το αλκοόλ, το οποίο έχουν συνειδήσει, που αισθάνονται κλονισμούς, σπασμούς των μυών, πόνους βαρύς, εμέτους, ναυτίες, κεφαλαλγίες, πονοκεφάλους κλπ. Κλπ. Πάντως, συνεχίζοντας σήμερα, θα ήθελα να προσθέσω ότι πολλοί άνθρωποι, κακοπροσαρμοσμένοι όπως θα λέγαμε μέσα στο κοινωνικό περιβάλλον που ζουν, έχουν πολλές φορές ένα αίσθημα δυστυχίας, νιώθουν αβέβαιοι, δεν μπορούν να συμβιβαστούν. Η απαγοήτευση, η απελπισία είναι το συνηθισμένο μοτίβο της δύστυχης και πεζής ζωής των. Όλοι αυτοί αναζητούν τρόπους φυγής κατά έναν τρόπο. Ένα κοινό μέσο φυγής τόσο εύκολο είναι και το αλκοόλ, το πιωτό. Λίγο κρασάκι, παραδείγματος χάρη, με ένα ποτό,
πάνε κάτω τα φαρμάκια, λένε, ξεχνάς. Γι' αυτό και ο κίνδυνος που παραμονεύει είναι τόσο νύπουλος, αγαπητοί, τόσο αναπηρητικός. Είναι αυταπάτη και πανάκια ότι κάτω από την επίδραση του αλκοόλ αισθάνεσαι αμέριμνος και ανακουφισμένος από τα βάσανά σου. Λίγο κρασάκι και εκεί που νιώθεις τη ζωή αποθυμένος ή σε τσακίζει η απελπισία, αμέσως τα βλέπεις όλα ορόδινα και αισθάνεσαι σπουδαίος. Όλα είναι δικά σου, από άθιμος και κατσούφις γίνεσαι πρόσχαρος και φάτος και γελαστός. Το άσημο για σένα είναι ότι το πιωτό σαν μέσο φυγής το χρησιμοποιείς όλο και πιο συχνά. Αυτό είναι το άσημο. Και ενώ με το κρασάκι προσπαθείς να φύγεις, να ξελώσεις όπως θα λέγαμε από κάτι, εκείνο σε καταδιώκει. Δεν μπορεί να το αποφύγεις, το θέλεις, σε υποδηλώνει και σε καταχτά. Τότε παρατηρείται ένας εκφυλισμός της προσωπικότητός μας. Ο άνθρωπος κατατά ανήσυρος, ένα πρόσωπο ανίκανο για κάθε τι, αδύναμο να αναλάβει ευθύνες και να αντιμετωπίσει υποχρεώσεις που έχει προς τον εαυτόν του, προς την οικογένειά του ή και τυχόν υπηρεσίαν. Ευθύνες, υποχρεώσεις και καθήκοντα που από αυτά είναι γεμάτη η ζωή μένουν στην άκρη. Όμως ας μιλήσουμε και για μια άλλη ασθένεια που ακούει στο όνομα αλκοολική ψύχωση. Θα πει κανείς, τι είναι αυτό? Είναι μια βαριά μορφή αρρώστιας ψυχικής. Ένας στους 10 από τους αλκοολικούς περνάει σε αυτή την αρρώστια. Τότε μόνο η πόρτα του ψυχιατρικού νοσοκομείου τον περιμένει. Αλλά για να μπει αργεί. Το ξέρετε γιατί? Διότι όλα, σε όλο τον κόσμο τα ψυχιατρία είναι όχι απλώς γεμάτα, αλλά κατάμεστα. Ποια τώρα είναι η αιτία της αλκοολικής ψυχώσεως, ίσως ρωτήσει κανείς? Δεν ξέρουμε ακριβώς. Πιθανόν να οφείλεται στην τοξική δράση του αλκοόλ πάνω στο νευρικό ιστό. Μπορεί να συντελούν και άλλες αιτίες όμως. Το ταλέπορο θύμα, παραδείγματι, από την αλκοολική ψύχωση είναι σε κατάσταση δραματική και αξιοθρήνητη. Παθαίνει τέτοια σύγχυση που δεν είναι σε θέση να αναγνωρίσει ούτε τα μέλη της οικογένειας του, ούτε το ίδιο τον εαυτόν του δεν ξέρει. Τρομερές ψευδεστήσεις τον οδηγούν σε μια οπτική φρίκη. Παθαίνει το λεγόμενο delirium tremens, τρομερό, τρομόδες παραλήρημα. Στις ψευδεστήσεις που παθαίνει βλέπει ζώα να έρχονται κατ' επάνω του και να του επιτίθονται. Έχει απώλεια μνήμης και σε πρόσφατα γεγονότα ακόμη. Γι' αυτό επινοεί ιστορίες φανταστικές, προσπαθεί έτσι να γεμίσει το χάσμα της σκέψεως του. Εκτός από την ψυχοθεραπεία, η αλκοολική ψύχωση, για να γίνει καλά ο άρρωστος, θέλει και αυστηρή ρύθμιση της διατροφής και χορήγηση βιταμινών. Είναι ένα τραγικό πράγμα το να φτάνει κανείς μέχρι εκεί. Βέβαια είναι και ο Χριστός ο οποίος ρυθμίζει τα θέματα. Είναι η θρησκεία, είναι η πίστη, είναι ο εκκλησιασμός, είναι η προσευχή. Αλλά ως επιτοπλίσον στους ανθρώπους αυτούς είναι ξένα αυτά, διότι αν είχαν σχέση με τη θρησκεία, αν είχαν σχέση με την εκκλησία, με την προσευχή, με την εξομολόγηση, με τη Θεία Κοινωνία, θα έβλεπαν ότι δεν έπρεπε να καταπιαστούν με αυτό καθόλου και δεν θα έφταναν σε αυτή την κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε και μία άλλη πλάνη πολλών ανθρώπων παρασύρωση στον αλκοολισμό που θα μπορούσαν να ερωτηθούν και απαντούν μόνοι τους στο ερώτημα αυτό για τους ελέγχη. Θα με ρωτήσετε, λέει, γιατί πίνω? Ναι, θα σε ρωτήσουμε γιατί πίνεις. Το απαιτεί μια στοιχειώδης κοινωνικότης που έχω. Όλοι οι φίλοι μου πίνουν. Εγώ θα κάνω εξαίρεση? Δεν μπορώ να είμαι δακτυλοδεικτούμενος, θέλω να είμαι σαν τους άλλους. Και καταλαβαίνετε πόσο αστείο είναι αυτό. Ώστε οι άλλοι, αν είναι και κακούργοι, πρέπει να είσαι σαν τους άλλους. Αν είναι πόρνια, αν είναι μοιχή, αν είναι, θα πρέπει να είσαι σαν τους άλλους. Γιατί να μην είσαι εξαίρεση? Και εντούτοις υπάρχουν τέτοια αστεία. Άμα πίνεις, πώς να το κάνουμε, είσαι κοινωνικά καθώς πρέπει, προσθέτουν. Το να σερβίρεις στο σπίτι σου ποτά είναι πνευματόδι, είναι και λίγο sick. Είμαι
σύγχρονος άνθρωπος, λέει ο άλλος. Δεν μπορώ να είμαι ντεμοντέ. Έχω καιρό για χαμομήλι. Θα έρθει η σειρά μου. Να, μερικά ατράνταχτα, με ερωτηματικό, επιχειρήματα ορισμένων αλκοολικών. Κινηματογράφος δυστυχώς, η τηλεόραση και μάλιστα με ατελείωτες διαφημίσεις τους για τα ποτά έκαναν γι' αυτά και τη διαδοσή τους πάρα πολλά. Έπειτα με το να πίνεις όπως και με το να καπνίζεις κάνεις κάτι. Δεν μείνεις αργός. Το να πας σε ένα μπαρ βρίσεις εκτός από το πιωτό και παρέα. Λύνεις το πρόβλημα της μοναξιάς, προσθέτουν άλλοι. Και μάλιστα παρέα ευχάριστη και λαλίστατη. Γιατί ο ίνος, όπως ξέρετε, όπως λέγανε οι αρχαίοι, φιλολόγους ποιεί. Εννοείται, στην αρχή λύγει η γλώσσα, μετά όταν πεις λίγο παραπάνω τα μπερδεύει η γλώσσα. Το μίκρεμα των εργασιών των ημερών, αγαπητοί μου, από 6 σε 5 βοήθησε και αυτό πολύ στην ολοπνευματώδη κατανάλωση. Οι σημερινοί άνθρωποι είναι αλήθεια πως δεν έχουν πάντα καλές κοινωνικές αναστροφές. Το χρόνο της απαραίτητου αναπαύσεως που την έχουν τόσο ανάγκη και που του δίνει τόσο άνετα η σχόλη των 2 ημερών, ο χρόνος, λέγω αυτός, ξοδεύεται να πίνουν. Η παρέα ως επί το πολύ είναι το κρασί σε αυτές τις περιπτώσεις. Διάβασμα, σπορ, ψάρεμα, ορειβασία, μουσική, συλλογές διάφορες, προσευχή, εκκλησιασμός, άλλα ευχάριστα και ωφέλιμα είναι απασχολήσεις για αυτούς άγνωστες ή και κουτές ακόμη. Αν και είναι τόσο ευχάριστες και ξεκούραστες, όταν δεν τις αγνοούν, τις ηρωνεύονται. Δεν έχουν οι άνθρωποι σήμερα μια σωστή ψυχαγωγία, μια όμορφη εραστεχνική απασχόληση. Έτσι το πιωτό προσφέρεται σαν εύκολη λύση. Είναι όμως μια καλά στημένη παγίδα, όπως θα λέγαμε, μια απειλή. Η δικαιολογία και η υπεράσπιση για το πιωτό συνεχίζεται. Πολύ πρόχειρα ακούς να λένε, ξέρεις, με βοηθάει να ξεκουραστώ από τη δουλειά μου. Γυρίζω κατάκοπος, σκοτωμένος. Πού να πας? Δεν μου αρέσουν και οι παρέες. Τις αποφεύγω. Είμαι δύσκολος άλλωστε στις γνωριμιές. Πού ξέρεις τι θα σου βγει αυτή η γνωριμιά? Εδώ με το πιωτό, με το κρασάκι σου, σκοτώνεις την ώρα σου ευχάριστα. Κάνει ωραία, καλή συντροφιά. Αυτά βέβαια είναι η εύκολη απολογία και η υπολογία αυτών που πίνουν. Δεν έχω καμία διάθεση, αγαπητοί, να παρατάξω διαφωνίες. Μόνο μερικές μικρές διορθώσεις, αν επιτρέπετε σε όλα αυτά, με το συγγνώμη βέβαια, ας το τολμήσω. Το πιωτό, αγαπητοί, συμφωνώ, είναι παρέα, αλλά πολύ κακή παρέα. Η γνωριμιά του μπορεί να οδηγήσει σε καταστροφή πολλές φορές. Σκοτώνεις έτσι την ώρα σου με αυτό. Είναι αληθινό. Αλλά και αυτό ύπουλα, σιγά σιγά μα σταθερά σκοτώνει εσένα. Αν δεν προσέξεις να κυριαρχήσεις επάνω του και δεν επιβληθείς τον εαυτό σου, σε κυριάρχησε αυτό. Σε υποδούλωσε. Αφήνοντας κάθε φορά ακόμη ένα ποτηράκι, που λέγει και το τραγούδι, να πίνεις ποτηράκι ποτηράκι, είναι βήμα στο βήμα που οδηγεί στον αλκοολισμό, δηλαδή στην καταστροφή, στο θάνατο. Όλα αυτά καλά τα παραδέχουμε, θα μου αντιπαρατηρήσει κάποιος. Έλα όμως που δεν μπορώ να κάνω χωρίς πιωτό. Προσπάθησα να το κόψω, μα στάθηκε αδύνατο. Μου έχει γίνει απαραίτητο. Αυτός που λέει τα πιο πάνω, και δυστυχώς δεν είναι ένας, έχει χάσει τον έλεγχο πλέον του εαυτού του. Του έφυγε το τιμόνι από τα χέρια. Υποδουλώθηκε και εξαρτάται πια από το αλκοόλ. Εκτροχιάστηκε. Τώρα το πρόβλημα δεν είναι γιατί πίνει, αλλά γιατί δεν μπορεί να σταματήσει να πίνει. Από το πιωτό για την κοινωνικότητα ή για ξεκούραση που πριν χρησιμοποιούσε, τώρα πίνει γιατί δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Γιατί κατήντησε δηλαδή αλκοολικός. Μεταπίδησε τη γνωστή διαχωριστική γραμμή που χωρίζει έναν πότι από έναν που κατήντησε πλέον αλκοολικός. Γιατί άλλο πότης και άλλο αλκοολικός.
Το είπαμε άλλωστε στην προηγουμένη μας ομιλία. Ο πότης πίνει γιατί του αρέσει, συνήθισε. Μπορεί όμως να κυβερνήσει τον εαυτόν του, να πει όχι, μέχρι εδώ. Είναι ακόμη καιρός. Ο αλκοολικός όμως έχει κυριευτεί, έχει γίνει δούλος. Δεν κάνει χωρίς αυτό. Κάτι ακόμη που μπορούσε να προσθεθεί στο θέμα αυτό, το αλκοόλ στη ζωή του σπιτιού. Το αλκοόλ, αγαπητοί, σκοτώνει στην κυριολεξία τη ζωή της οικογενείας. Πόσες και πόσες οικογένειες την ευτυχία τους, την προσωρινή και την ψεύτικη στο αλκοόλ την έχουν πληρώσει πολύ ακριβά. Και πόσες άλλες οφείλουν σε αυτό την τελεία καταστροφή τους. Δεν υπολογίζω τη φοβερή ντροπή που νιώθει όλο το σπίτι όταν έναν μέλος του και μάλιστα ο αρχηγός, ο πατέρας, η μητέρα που θα έπρεπε να είναι στιτός και ολόθος στυλοβάτης και στήριγμα όλων τώρα παραπέει, τρικλίζει και σωριάζεται κατά γης κυριολεκτικό σύντριμα και ναυάγιο του αλκοόλ. Δεν σκέπτομαι πόσο εκτίθεται ένα σπίτι που έχει ένα μέλος του αλκοολικό με φύστακα, όπως θα λέγαμε, το πόσο διαπομπεύεται και πληγώνεται. Δεν σκέπτομαι τι ψυχικό δράμα περνούν όλοι τους, πόσο τους αφανίζει κάθε ίχνος χαράς και ευτυχίας. Μόνον ένα σκέπτομαι, τις οικονομικές επιπτώσεις που έχει αυτό το καταραμένο πιωτό για το σπίτι. Όταν ο αρχηγός, σε παραδείγμα της οικογένειας, καταντήσει αλκοολικός, η οικογένεια υφίσταται δεινό οικονομικό πρόβλημα. Βουλιάζει πραγματικά στα χρέη. Ένας μέσος οικογενειάρχης, ίσια που τα φέρνει βόλτα με τις ανάγκες του σπιτιού του, κερδίζει τόσα όσα ακριβώς του χρειάζονται για να ζήσει κι αυτός η οικογένειά του. Ας παραδεχτούμε αυτό. Αν τώρα έχει προσωπικά έξοδα σε πιωτό, ανατρέπεται ο οικονομικός του προϋπολογισμός. Οι προσωπικές του καθημερινές καταθέσεις στην τράπεζα της ταφέρνας είναι πολύ φυσικό να ανατινάξουν το σπίτι στον αέρα. Τα παιδιά του στερούνται από πράγματα που τα έχουν απολύτως ανάγκη. Η γυναίκα του και με το δίκαιο της γκρινιάζει και διαμαρτύρεται. Καυγάδες, λογομαχίες, σκηνές ανεπανόρθωτες. Μια γενική αναστάτωση, για να μην πω διάλυση του σπιτιού, παρατηρείται. Όρεξη για δουλειά δεν υπάρχει. Η απόδοσή του πέφτει. Οι απουσίες από τη δουλειά του καθημερινά αυξάνουν. Ο εργοδότης του προβληματίζεται, αγανακτεί και τελικά τον απολύει τον μέθυσο. Ψάχνει να βρει άλλη δουλειά. Ύστερα από πολλούς κόπους και ψάξιμο βρίσκει παραδείγματι. Αλλά και σε αυτή λίγο θα μείνει. Το κρασί θα τον απολύσει και πάλι. Του έχει βρει αυτή τη δουλειά δυστυχώς. Αν πίνουν και οι δυο, τότε είναι για μεγάλα κλάματα και για πολλά. Πατέρας δηλαδή και μάνα. Κακόμοιρα παιδιά τότε. Εγκαταλελειμμένα, άπλυτα, αδιάβαστα, γυμνά, νηστικά. Αν πίνει ο ένας, πώς επίσης να υπάρξει δεσμός αγάπης. Η πίκρα και ο πόνος, ο αβάσταχτος οδηγούν και στην έλλειψη της εκτιμήσεως και του σεβασμού. Η τραγωδία, όπως ξέρετε, του χωρισμού πλησιάζει. Η διάλυση του σπιτιού με διαζύγιο δεν είναι μακριά. Άλλωστε, δεν είναι μόνο αυτά τα οποία απορρέουν από τον αλκοολισμό. Έχουμε και άλλα. Έχουμε τα ατυχήματα από ένα ατύχημα. Πλήστα από τα αυτοκινηστικά ατυχήματα οφείλονται στο ατύχημα ανθρώπων που ήσαν πιωμένοι. Και συγκεκριμένα, ο οργανισμός Φερρυππίν Προλήψεως Ατυχημάτων στην Αμερική διεπίστωσε ότι σε ένα από τα 4 θανατηφόρα αυτοκινηστικά ατυχήματα συμμετείχε ένας οδηγός ή ένας πεζός πιωμένος. Μερικά που δείχνουν πως το πιωτό ελαττώνει την ικανότητα για την οδήγηση είναι τα εξής. Πρώτον, το πιωτό δίνει μια ψεύτικη αίσθηση ασφαλείας. Ο πιωμένος οδηγός νομίζει πως είναι ο καλύτερος του κόσμου. Δεύτερον, το πιωτό τον κάνει αγενή. Σπάνια δίδει το προβάδισμα σε άλλον.
δύσκολο να αφήσει άλλο να τον περάσει. Τρίτον, το αλκοόλ του στερεί την ετοιμότητα, αυξάνει το χρόνο αντιδράσεως. Δηλαδή ο πιωμένος θέλει περισσότερο χρόνο για να φρενάρει ή για να παρεκκλίνει προς αποφυγή κάποιου ατυχήματος. Τα αντανακλαστικά του δεν λειτουργούν καλά. Ακόμη, δεν μπορεί να ειδεί καλά ή να εκτιμήσει τις αποστάσεις καλά. Ακόμη, δεν έχει ακρίβεια στις κινήσεις του. Του λείπει και ο συντονισμός ο απαραίτητος των κινήσεων που πρέπει να γίνουν. Δεν προσέχει. Έχει μειωμένη προσοχή. Το μυαλό του γυρίζει αλλού. Σ' όλα τα άλλα εκτός από την οδήγηση. Αδύνατον να τον συμμαζέψει αυτό το μυαλό. Είναι άλλωστε πολύ πιο δύσκολο στον οδηγό που έχει πιει να κάνει συσχετισμό των σημάτων κινδύνου με τον κίνδυνο. Κόκκινα φώτα, σταματήματα, σήματα απαγορευτικά, φανάρια σιδηροδρομικών γραμμών δεν έχουν καμιά για αυτόν σοβαρή σημασία. Όλα λοιπόν αυτά τα πιο πάνω, αγαπητοί, έχουν μια εξήγηση, μια ερμηνεία, και αυτή είναι το πιωτό, που μόνο ο πότης δεν θέλει να την παραδεχτεί. Δεν μπορεί άλλωστε να την παραδεχθεί. Και όταν υπάρξει γι' αυτό μια τέτοια δυνατότητα, θα είναι πολύ αργά. Το κακό θα έχει ήδη γίνει. Αλλά ας πούμε και για το αλκοόλ και για το έγκλημα. Αυτά τα δυο έχουν πολύ μεγάλη σχέση, το αλκοόλ και το έγκλημα. Συνδέονται μεταξύ τους αναπόσπαστα. Πάνε παρέα δηλαδή, μαζί. Ή μάλλον να είμαστε περισσότεροι στην ακρίβεια, το δεύτερο ακολουθεί το πρώτο. Δηλαδή το έγκλημα ακολουθεί το αλκοόλ. Προπορεύεται το αλκοόλ και ακολουθεί το έγκλημα. Μικρή απόδειξη. Σύμφωνα με προσφάτους αριθμούς και επίσημες στατιστικές γραφείων ερευνών ασφαλείας στην Αμερική, παραδέχονται ότι το 1 τρίτο όλων των εγκλημάτων συνδυάζεται και έχουν άμεση σχέση με το αλκοόλ. Τα εγκλήματα είναι ποικίλα, περιλαμβάνουν επιθέσεις, ληστείες, διαρρήξεις, αντικοινωνική συμπεριφορά και τέλος έχουμε σεξουαλικά εγκλήματα και φόνους. Τα διαβάζουμε καθημερινώς στις εφημερίδες και στα μέσα ενημερώσεως. Όπως ακούετε, το αλκοόλ είναι πολύ στενά συνδεδεμένο με τη βία και το έγκλημα. Αυτά τα δύο, η βία και το έγκλημα, είναι το αποτέλεσμα της συμπεριφοράς του. Τι άλλο περιμένετε? Ο αλκοολικός συνεργεί χωρίς τον έλεγχο του λογικού. Η συμπεριφορά των ανθρώπων που είναι πιωμένοι, και δεν χρειάζεται να το πούμε, είναι πολύ διαφορετική. Τη συμπεριφορά αυτή, αν ο ίδιος ο μέθησος μπορούσε για μια στιγμή μόνο να τη δει, θα έφρεται. Ευτυχώς που είναι πιωμένος και δεν τη βλέπει τα χάλια του. Οι πράξεις του συνήθως εξαρτώνται τη στιγμή εκείνη από τις κακές ροπές του. Ένας άνθρωπος που είναι ελαφρά μνησίκακος, ως αλκοολικός γίνεται κτηνώδης. Τα φρένα χαλαρώνονται, οι συγκινήσεις του υπό την επίδραση του πιωτού αποχαλινώνονται, αλλά πάντοτε προς το χειρότερο. Γίνεται άρπαγας, θέλει να αποκτήσει ξένα πράγματα, δεν διστάζει να κλέψει και να σκοτώσει ακόμη για να τα πάρει. Αυτή είναι και η στάση του κοινού εγκληματία προς την κοινωνία. Μισήκακη, χωρίς έλεος, αρπακτική, άσπλαχνη. Ίδια και του αλκοολικού. Οι δειλοί άλλοτε γίνονται τώρα επιθετικοί, γιατί το αλκοόλ τους δίνει ψεύτικη αίσθηση ζωώδους δυνάμεως. Υπολογίζεται ότι το 70% του κόστους συντηρήσεως των φυλακών καταναλώνεται για τη στέγαση μέσα σε αυτές εγκαταλελειμμένων μεθυσών και εγκληματικών αλκοολικών, αγαπητοί μου. Φρίκη δηλαδή, πραγματική. Ανασφάλεια χωρίς ασφάλεια θα μπορεί να δοθεί ένα άλλο κεφάλαιο. Προκειμένου να κάνετε ασφάλεια ζωής, μια από τις βασικές ερωτήσεις που σας κάνουν είναι: πίνετε ινοπνευματώδη ποτά? Αν ναι, πόσο συχνά πίνετε? Τι τους έπιασε και τους ενδιαφέρει τώρα, να μάθουν τι πίνουμε εμείς. Η οποιαδήποτε ασφαλιστική εταιρεία υποθέτει πως θα ζήσετε φυσιολογικά μέχρι τα γεράματα.
Αυτό την ενδιαφέρει απόλυτα, για να εισπράττει τα ασφάλιστρα σε μακρότερο χρόνο. Αν όμως πίνετε και μάλιστα υπερβολικά, οι πιθανότητες να διακινδυνεύσετε τη μακροζωία σας, τη ζωή που σας έδωκε ο Θεός, είναι πάρα πολλές. Πρώτα πρώτα έχετε μεγάλες πιθανότητες θανάτου από έγκλημα. Ύστερα, σαν αλκοολικός, ο οργανισμός σας έχει λατωματική και λατωμένη αντίσταση στις ποικίλες μολύνσεις. Και τέλος, είναι φυσικό να υπόκειται σε οργανικές παθήσεις όπως είναι η κύρωση του ύπατος, τα διάφορα έλκη και άλλες. Ελάχιστοι ηλικιωμένοι άνθρωποι, και μάλιστα πολύ αυθαίρετα, ισχυρίζονται ότι οι προβολές του πιωτού του συνετήρησαν στη ζωή. Αντίθετα, πολλοί ξαπλωμένοι στα κημητήρια, αν μπορούσαν να μιλήσουν, θα διετύπωναν διαφορετική άποψη. Θα τους ακούγαμε όμως εμείς? Δεν θα τους ακούγαμε, δυστυχώς. Εχθροί στο αλκοόλ, αγάπη στους αλκοολικούς, θα μπορούσε να μπει ο τίτλος ενός άλλου κεφαλαίου. Εχθροί στο αλκοόλ. Εχθροί δηλαδή με το ένα πνεύμα, αλλά αγάπη στους αλκοολικούς. Αυτή είναι και θα πρέπει να είναι η στάση ενός πραγματικού ανθρώπου. Αυτή πρέπει να είναι. Στην ομιλία μας αυτή, ύστερα από τα στοιχεία του αλκοόλ και τα αποτελέσματά του, αυτό φροντίσαμε να παρουσιάσουμε. Αντίθετα προς τους αλκοολικούς, είμαι συμπαθής. Δεν μας έχουν κάνει τίποτα οι άνθρωποι. Αξίζουν μάλιστα τη φροντίδα, τη στοργή και την αγάπη μας. Πρέπει να τους σκεφτόμαστε και να τους αντιμετωπίζουμε σαν αρρώστους ανθρώπους. Σαν ανθρώπους που έχουν ανάγκη να βοηθηθούν. Που αξίζει τον κόπο να βοηθηθούν. Θεραπεία των αλκοολικών, ο αντιαλκοολικός αγώνας, πρέπει να τύχει κρατική στοργή και μάλιστα λαϊκή υποστηρίξεως. Σε πολλά κράτη υπάρχουν ειδικές υπηρεσίες που απασχολούνται με τον αλκοολισμό και σύλλογοι που σκοπό τους έχουν την καταπολέμησή του. Διεξάγουν μάλιστα μελέτες εμπεριστατωμένες. Κάνουν έρευνες για τα αλκοολικά προβλήματα, επιστημονικά κατοχυρωμένες κλπ. Εφοδιάζουν με έντυπα συστατικά και χρησιμοποιούν μέσα διαφωτιστικά εναντίον στον αλκοολισμό. Η στάση αυτή, η τόσο πρόσφορη και επικοδομητική, είναι τόσο αξέπαινη. Δεν μπορούμε να πούμε αλλιώς. Σαν καρπός της που επετεύχθη ύστερα από μακροχρονίους αγώνες και προσπάθειες, είναι η αλλαγή στη στάση των δικαστηρίων. Σήμερα ο μεγαλύτερος αριθμός των δικαστών, πρωτοδικών ανακριτών κλπ, δικαστικών υπαλλήλων, βλέπουν τον αλκοολικό σαν ένα πρόσωπο που έχει ανάγκη ψυχικής συμπαραστάσεως και συμβουλών και ιατρικής θεραπείας μάλλον, παρά σαν άτομο που πρέπει να τιμωρηθεί για τις δυσκολίες και τα προβλήματα που παρέχει εξαιτίας της μέσης του στο κοινωνικό σύνολο. Πολλές οργανώσεις, επίσης ιδιωτικές και σύλλογοι θρησκευτικοί, έχουν σαν έργο τους την καταπολέμηση του αλκοολισμού. Και αυτό σε όλο τον κόσμο. Κάτι παρεμφερές πρέπει να γίνει και στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα, που ξέρουμε ότι από παλιά καλλιεργούσαν την Άμπελο και το προϊόν της είναι εκλεκτό και εξακουσμένο, Ποιος δεν ξέρει την ξανθιά και κρυμπαρένια ρετσίνα. Το κρασάκι αυτό, το αγνό, το μετρημένο, είναι η συντροφιά στον Έλληνα αγρότη, στον άνθρωπο της υπαίθρου, τον κουρασμένο, το σκαφτιά. Κανείς δεν καταργεί τη χρήση του. Η κατάχρησή του κατακρίνεται. Το όμορφο βουνό της Αττικής, ο Ημιτός, που ξέρετε, όπως πετυχημένα είπε κάποιος, χωρίζει τη χώρα του πνεύματος, την Αθήνα, πόλη των γραμμάτων και της σοφίας που ήταν κάποτε, από τη χώρα του Ινοπνεύματος που υπάρχει στα Μεσόγεια, με τη γνωστή καλλιέργεια των αμπελιών και την παραγωγή εκλεκτού κρασιού. Φυσικά, όσο υπάρχουν ακόμα αμπέλια, θα ισχύει το παραπάνω, γιατί υπάρχει φόβος να πουληθούν και τα υπόλοιπα εκεί ως οικόπεδα και να γίνουν και αεροδρόμιο, όπως ξέρετε. Με όλα αυτά τα οποία υπόθησαν, αγαπητοί μου ακροατέ, στις δύο αυτές ομιλίες μας, δεν υπόθησαν με καμιά πρόθεση εκφοβισμού. Σκοπός ήταν η σωστή πληροφορία, η αντικειμενική ενημέρωση πάνω στο θέμα του αλκοόλ. Όπως θα διαπιστώσετε κι εσείς, το θέμα αυτό ενδιαφέρει άμεσα το κοινωνικό σύνολο. Χωρίς λοιπόν κανένα φόβο προς το έγευστο κρασάκι που έδωσε ο Θεός, για το οποίο ο Δαβίδ προφητικός έχει πει «και είναι ως εφραίνει καρδίαν ανθρώπου» ή οποιοδήποτε άλλο ποτό.
και μάλιστα όταν γίνεται χρήση λογική και μετρημένη, καλό είναι να συνειδητοποιήσουμε και την απειλή, γιατί πράγματι το αλκοόλ είναι μια απειλή. Απειλή και όσον αφορά το μέγεθος, αλλά και τις τρομερές συνέπειες με τα τόσα καταστροφικά αποτελέσματα που έχει. Απειλή για όλους. Σε αυτό το μέρος θέλω να σταθώ, να κατασταλάξω, να προσγειωθώ και να τελειώσω και να ευχηθώ στον Άγιο Θεό. Όσοι δεν έχετε τη δύναμη να το κόψετε μόνοι σας, δεν το πριόνι της θερήσεώς σας δεν κόβει, είναι ξύλινο, αποταμθείτε στον Θεό. Ζητήστε από τον Κύριο δια προσευχής να σας απαλλάξει από τον πειρασμό αυτόν, από την καταστροφή, την σωματική και την πνευματική, διότι έχει πει σαφώς, έξω η μέθηση, έξω η μέθηση, και το επαναλαμβάνω, έξω η μέθηση. Ας ζητήσουμε από την Θεοτόκον, όσοι την πιστεύουμε, ας ζητήσουμε από τους προστάτας Αγίους μας που φέρουμε τα ονόματά τους, όσοι τους παραδεχόμεθα, διότι ο Χριστός μας είπε, άνεσε μου ούδι να σε πειν ουδέν, αλλά το θέλημα, το θέμα μας δεν είναι αν μπορούμε να κόψουμε το ποτό, εάν θέλουμε να το κόψουμε. Και εκεί είναι που σκοντάφτουμε, ότι οι περισσότεροι μας δεν θέλουμε, και εκεί είναι τα ουέ μας και εκεί είναι τα αλίμονό μας. Εύχομαι και πάλι στον Άγιο Θεό να μας ελεήσει, να γίνουμε καλύτεροι κάθε μέρα που μας προσθέτει αυτός. Και πάλι χαίρετε εν Κυρίω, αγαπητοί μου ακροατές.